Άλλο. Ο Τάλος, γιατί οι Ολύμπιοι περιμένουν τους νόμους για να επέμβουν και γιατί αυτοί θα έρθουν το 21, αφού είναι ανοιχτή η πύλη, γιατί δεν έρχονται τώρα? Θα έρθουν όποτε ταιριάζει στον μουσηγέτη, αρχηγέτη, πίχτη πατρό ή Θωρ, Απόλλωνα, όποτε είναι πρέπον να εμφανιστούν για να στηρίξουν την Απολλώνια πολιτική. Και πάντα βέβαια σε ένα πλαίσιο που θα συμφωνεί με τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού. Όμως να πούμε εδώ ένα, θα λέγαμε, κάλεσμα σε αυτούς που θέλουν τον Απόλλωνα ως αρχηγέτη ενός χριστιανικού στρατού, ότι Θώρε νηφαγέτη, νιώσιρε, οτόσιρε, μουσαγέτη, μεγαλύτερα, παράσιε, πήχε πατρώε κατέ, σιτάλκα ρηξίνορα, σωσιανές σπέρμιε, ιε, θώραξ, κοσμοπλόκε, λιτόξοε, λύκιε, λεσχινόριε, τελμίσιε, χλάτι, φίξιε, χαροποιέ, ο κυπέτη, λυγίμηθε, το ξάρχα, γέτης διδημοτόκου λιτούς και του κεραυνοχάρου διός, Ακέσιε, Αργισαίε, Αμαζόνιε, Αφίτορ, Αοσιτήρ, Δελφίνιε, Μιλικίθιμε, Δαφνίε, Δρακοντολέτα, Εμβάσιε, Ρισαχθέφ, Εκάεριε, Εράσμιε, Λοξία, Λυρόκτυπε, Λαμπετόων. Η Ελλάδα πρέπει να επιστρέψει στο Χριστό από θρησκευτικής πλευράς και στον Απόλλωνα από ιδεολογικής πλευράς. Το διπλό φως πρέπει να τυφλώσει τα ποντίκια που αυτή τη στιγμή λιμένονται τη χώρα.